Σε άλλη εποχή, δύσκολα μια νεαρή γυναίκα θα αποφάσιζε να ασχοληθεί με τα υδραυλικά του σπιτιού της. Ελαίο κρίσης όμως, όλοι γίνονται μάστορες. Μας ρωτάνε πάρα πολλές γυναίκες. Άρα οι γυναίκες Να κάνουν μικρές αλλαγές με πολύ λιγότερα λεφτά, οι οποίες ασχολούνται με τον χώρο της κουζίνας που είναι σημαντικός. Ακόμη και τα επαγγελματικά τους γραφεία αποφασίζουν πολλοί να φτιάξουν μόνοι τους για να γλιτώσουν χρήματα. Εγώ πήρα έτοιμα τα ξύλα, τις βίδες και οτιδήποτε χρειαζόταν με τεσσέδες, πόμολα κτλ. Και τα συναμολογήσαμε και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Φτιάξατε μόνοι σας δηλαδή. Ακριβώς, ναι, μόνοι μας φτιάξαμε. Μιλάμε για όλο το χώρο του γραφείου. Αυτό είναι ένα ντουλάπι κουζίνας για πιάτα και ποτήρια. Έτοιμο στην αγορά ξεπερνά τα 100 ευρώ. Αν το πάρει όμως κάποιος σε κομμάτια και το συναρμολογήσει μόνος του, η τιμή πέφτει στο μισό. Και πόσο χρόνο θέλει για να φτιαχτεί? η ώρα είναι 3 παρά 1 λεπτό από ό,τι βλέπω. Ξεκινάμε να δούμε πόση ώρα θα κάνετε. Βεβαίως. Έτοιμοι είμαστε. Έχουν περάσει περίπου 12-13 λεπτά, έτσι. Το κάνατε γρηγορότερα από ό,τι λέγατε. Ναι. Είναι επειδή έχετε βοηθό, μάλλον φάνος, έτσι. Είναι και αυτό, ναι, βοηθάει και αυτό, οπωσδήποτε. Η ώρα είναι 3 και 4. Πάμε να δούμε πόση ώρα θα σας πάρει να το φτιάξετε. Και εσείς μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στο ρολόι για να βλέπετε πώς κυλάει ο χρόνος. Έτοιμοι. Κάνατε περίπου 7 λεπτά. Ναι. Εντάξει, είχε και λίγο χρόνο η προεργασία να ετοιμαστούν τα σιτάρια, οι οδηγοί, η κλειδαριά. Είναι γεγονός ότι τους τελευταίους μήνες όλο και περισσότεροι επιλέγουν να φτιάξουν μόνοι τους από μικρά έπιπλα μέχρι ολόκληρες ντουλάπες. Και όχι μόνο. Ο Έλληνας μαστορεύει πολύ στα υδραυλικά, φοβάται λίγο το ρεύμα, λιγότερο στα ηλεκτρολογικά, αλλά τα τελευταία χρόνια υπάρχει έξαρση στο μαστόρεμα στο σπίτι.